Κύριε Αγάλη, δεν είναι Και σε μία ώρα θα είσαι στο Facebook. Θέλετε να τα πλάσω εγώ. Θα πέρασε για νυχτάκια, θα πάμε. Εντός λίγων λεπτών θα ανεβείτε στο Facebook. Ξεφτύλες, έξω-φτύλες. Ούτε μια ταινία δεν μπορείτε να βάλετε. Αφάμε και φτάκια την γαϊτάλια. Δεν σ' αρέσουν στα κούλερα. Όχι, δεν μ' αρέσουν. Τα μαλακά. Από τα κεράκια μου είναι. Δεν είναι σκυρά, δεν είναι σκυρά. Άμα είναι μαλακά θα φάω. Και χωρίς σουσάμι. Έλα κι άλλο. Δεν έβαλα γιατί μου χάλασε το σουσάμι. Ωραία, γιατί και εμένα με πειράζει. Από τα κεράκια μου είναι. Είναι πολύ ωραία. Πότε δεν θέλω. Δεν πειράζει, παπάκια δεν μπερδέψουν. Αν φάω θα με φτύσεις. Τώρα ξέρεις ποια είναι. Θα τα αφήσω. Σία Καραχάλιο. Ναι, αμόρτο μου, δουλεύει. Εντάξει, δουλεύει, δεν έχει πάει στη ξενική. Τον ήθελα εδώ. Τον. Ρε, στο Star έχει συμμορία των 12. Ναι, εγώ θέλω να δω. Βασικά δεν την είδα επίτηδες, την κατεβάσω. Εν τω μεταξύ ευτυχώς μου τη βλέπει την ταινία ρε, μ' αρέσει. Ακόμα δεν θυμίζεις εκεί ρε. Όχι άμα Ναι. έχουν βγει κι άλλα. 1, 2, 3 έχουν βγει. Τρία, τον 11, το 12 και το 13. Ναι, τρεις. Σε έχω δει και τις τρεις. Η 13 είναι βλακεία τελείως. Ναι. Γιατί? Για να ανεβάσω στο Facebook γιατί είστε ξεφτύλες όλοι. Να κάνει μια δήλωση on camera. Ναι. Ο Χρήστος τα έχει μόνο μια εβδομάδα. Βάλε κόντρος. Πριν το Playmobil αυτό. Και μπορεί να μην έχει γάμι. Το σκρίνιο. Καλέ, μιλάτε πιο όμορφα, θα ανεβούμε στο FB. Το σκρίνιο είναι εκεί. Όχι, δεν θέλουμε φώτα, δεν θέλουμε φώτα. Σβήσ' τα φώτα. Ποιος που θέλουμε φώτα. Όχι, Σβήσ' τα φώτα. Καλά είναι καλά είναι τα τρία. Έλα. Αυτό ήταν για μένα, έτσι. Ναι, πήγαινε φάγει την άλλη πίτσα. Γιατί εγώ τραβάω βίντεο. Ρε, γιατί το γιάζει την πιτζά. Ποιος μου φαγιάζει. Έφαγα μόνο ένα κομμάτι, Δεν βγαίνει το σώμα σου. Τσακώτε το! Τσακώτε το! Τσακώτε το! Ρε φίλοι, σε κάτω το μπαλκόνι ρε ανώμαλο. Μπορεί να τσακιστεί. Εντάξει, είναι μαλάκας. Ανεβού στο Facebook, δεν θα μην βρίζεις. Από τα πίσω, ξέρεις, τα λινόμενα. Από εκεί, εκεί πονάει περισσότερο. Χρήστο! Έλα σάκα, είσαι παιδικά μας και θα πάει στο κάτω. Μαλάκα, θα ανοίξει σούφρα σου έτσι. Αλλά όμως το φιλοτσίδι που το πήγε το ρούφιξε όλο, τσακ. Ρε βιώνει το ποτήρι μου τώρα. Έλα, πιες Είστε όλοι καθαροί, μην πάθω τίποτα. Ο Χρήστος είναι καθαρός. Ο Σκλαβέντης είναι καθαρός, εγώ είμαι καθαρός. Ναι, όμως δεν μπορώ να το κάνω. Εντάξει. Ελένη μία. Εδώ εσύ, Η Κατερίνα είναι καθαρή. σε τι πάση βρίσκεσαι. Καλά, εάν πάθω τίποτα, το κρίμα στο λαιμό σας. Μην τραβάς βίντεο τώρα. Γιατί Ο πιο προμιάρης θα πρέπει να είναι καθαρός. Δεν θα πάει τίποτα στο ίντερνετ. Θα βγάλω κάλτσα, όχι, όχι. Μισού. Έλα εδώ. Έλα, λέει δεν θα τραβάξει, τελείωνε. Παιδιά, άκουσα κάτι για πίτσα κι άλλη. Φέρτε πίτσα! Είναι το παπά. Ρε παιδιά, για και περιμένετε, συγγνώμη, δύο πίτσα ανοίξαμε, έχουμε μία λες δύο. Η μία αν φυλάξει τους δικούς μας. Είναι Νικόλης, δεν είναι δύο. Και η άλλη που πήγε. Αφού τέσσερις παραγγείλαμε. Το δικό μου το παίρνει του Χρήστου. Και εμείς δεν φάγαμε τίποτα. Εδώ δεν φάγαμε εμείς, ρε. Κάτσε και γύρω γύρω. Έφαγα ένα κομμάτι που είχε μόνο Κι μανιτάρια. εγώ. Λοιπόν, εγώ που ξέρω να ζω, έφαγα κομμάτι που είχε μόνο μανιτάρια. Τώρα και η παιδιά και ζαμπόν. Ζαμπονάκι έχει μείνει ένα μισό. Εγώ πάντως είμαι μόνο μαργαρίτα. Εσένα θα σου έλεγα. Έλα εδώ που σε μαλάκι. Πόσο, 2, 4, 6, 7. 2, 4, 6, 7. Πέρα ρε, κούρε που είναι ένα καπούτες ρε. Πάλι πίτσα πάμε εδώ πέρα, σαν άνθρωποι σου. Βάλει του Πέτρου να φάει που δεν υπάρχει κανένα. Το πάρε. Και εγώ έφαγα ένα, εντάξει, καλά είμαστε. Εγώ το χαρίζω με γιάδι. Αγαπούδα μου. Όχι παράδοστο. Δεν το λένε Μιχογιά, το λένε Μπέλα, εντάξει, ευχαριστώ. Μην διβενίζεις. Εγώ θέλω. Τι είπε η μάνα μου? Τι είπε? Έλα μάτσε πάμε την πιτζά μας στο Facebook, κουμπίζεις μπροστά, έχεις μπροστά και εσύ, κανάξε παρακαλώ. Θα πάρει να τελειώνει. Όχι, εγώ δεν θέλω τώρα, αλλά άσε. Αυτό σε λίγα. Καλά, την Με πήγα. λέγανε. Respect στην κυρία Μαρία για τις πίτσες της. Ναι, respect. Πάμε κύριε Μαρία. Μου έχει ξένη. Πατσούρα ρε, με τις πίτσες, πολύ γαμάτι. Ρε μαλάκα. Πού το ρε το γλυκριστήριο που είναι. Βοηθή. Μα Ελένη μου σας φέρει την κόκκολα να πιω. Όχι, αφού ξέρει το έργο είναι. Όχι. Έχω Γιαννάκη, θέλετε? Έχεις. Γιαννάκη. Τζόνι. Όχι, μαζί. Περπατητή. Ναι. Ενδιαφέρεσαι? Βαγγέλη, στο Ποιο είναι το ποτήρι μου? Αυτό είναι το δικό σου. Δεν θα τραβάμε, μην αγχώνεις. Και αυτό είναι το δικό μου. Τους υπόλοιπους θα πάρουν μόνοι τους. Την πεθαρά μου, Έλα ρε το Νικόλης. αγαπάει.
Δεν σε τραβά, τελείωνε, κοίτα. Δεν σε τραβάσου, λέω, τον Πέτρο έχω κοζάρι. Θα πάρεις τώρα το μακρύ το περίμενο. Έλα, έλα. Ποιο να Έχω να σου κάνω το Facebook. Αυτό το δικό μου τι, όχι. Αυτό το δικό μου σχέδιο. Ποιος θέλει κόκα? Εγώ. Πρέπει να μισή την πίνουμε. Για σένα. Αν είναι τώρα, πάθουμε. Πολύ πριν το παίρνω. Βάλε ρε. Δεν κουνάζεσαι κοντά στα... Πάντε λέει. Σε μπουλιά. Λοιπόν, αφού είναι και τόση ώρα κάνουμε ταινία, έτσι, τελειώνε βάλε. Αφού κάνετε πασαρία. Ταινία πέτω, ταινία θα γίνω εγώ. Κοίταξε, προσπαθούμε εδώ και μία ώρα. Είμαστε ευτυχισμένους μαζί και πάμε στη μέση. Βάζουμε το λάπτοπ. Εγώ εδώ. Ήταν τώρα πεινασμένους μαζί ρε. Όχι ρε, εμείς δεν φάγαμε. Πέτρο, εγώ δεν έφαγα ένα κομμάτι, έφαγα κακομία. Και αυτό Τι ρε, πότε! Που κουβάλαγα λάπτοπ, πλέσεις και λάπτοπ και δεν ξέρω και εγώ τι. Έχουν πάει ειδικά. Εγώ πάντως έβαγα 3. Δεν έφαγα ρε. Και μέσος όρος... Λείπει το τέταρτο. Ο μέσος όρος μου συμπίτσα είναι 4 κομμάτια. Γιατί? Εδώ ποιος πίνει? Η Κατερίνα. Κατερίνα σου βαλώ. Όχι. Πού πήγες η γύρα. Όχι, το δικό μου το Το λάπτοπ του Του τον έδειξε. Τελικά βλέπετε και την ταινία. Ωραία πρέπει να είναι. Κάτι μου λέει ότι μόνο ταινία να δούμε σήμερα. Για το να είσαι σίγουρος. Όλα αρχιδιά θα κάνουμε. Ένα στο Facebook, τελειώνει. Όχι, εγώ ένα πράγμα δεν κατάλαβα. Έλα μωρή, κλείστο τώρα.